τη σιωπή στην ελευθερία. Μία ιστορία του Βελιγραδίου. Συγγραφέας Μάρια Σορμάς. Νοέμβριος 2025. Δεύτερο μέρος. Οι Σλάβοι φέρνουν την γλώσσα τους, τα έθιμα, την πίστη στη φύση και την ισχυρή αίσθηση κοινότητας. Σιγά σιγά ασπάζονται το χριστιανισμό, αναμειγνύονται με τους ντόπιους και οικοδομούν τα θεμέλια μιας νέας ταυτότητας. Σε αυτόν τον χώρο, ανάμεσα σε παλιά ρωμαϊκά ερείπια και νέα ξυλινά χωριά, γεννιέται ένας λαός που αργότερα θα διαμορφώσει τη μεζαιωνική Σερβία. Από αυτή τη μακρά και ήσυχη διαδικασία θα αναδειχτούν κράτη, δυναστείες και θρησκείες που θα σημαντέψουν την ιστορία. Στον 12ο αιώνα εμφανίζεται ένας ηγεμόνας που ενώνει τα δισκοπισμένα εδάφη, ο Στέφανας Νέμανιας. Δεν δημιουργεί μόνο πολιτική εξουσία, θέτει τα θεμέλια της διάρκειας. Ο νεότερος γιος του, ο Ράστκο, αφήνει το παλάτι και την εξουσία. Πηγαίνει στο Άγιο Όρος και γίνεται μοναχός, ο Σάββας. Στο μοναστήρι του Χιλανδαρίου, ο Σάββας διδάσκει ότι ένα κράτος χωρίς πνεύμα δεν μπορεί να αντέξει. Το έτος 1219, ο Σάββας παίρνει άδεια να ιδρύσει την αυτοκέφαλη Σερβική Εκκλησία. Γίνεται ο πρώτος αρχιεπίσκοπος της Σερβίας. Δεν χτίσει μόνο εκκλησίες, διδάσκει τον λαό, συμφιλιώνει τα αδέλφια, γράφει νόμους και συνδέει την πίστη με την καθημερινή ζωή. Ο αδελφός του, ο Στέφανος Πρωτοστεφανής, γίνεται ο πρώτος Στέφανος βασιλιάς της Σερβίας. Έτσι γεννιέται η μεζαιωνική Σερβία, ένα κράτος που συνδυάζει το πνευματικό και το κοσμικό. Αιώνες αργότερα, στην Οθωμανική κυριαρχία, το όνομα του Άγιου Σάββα δεν εξαφανίζεται. Αντίθετα, γίνεται σύμβολο αντίστασης και ταυτότητας. Κατά τη διάρκεια της εξέγερσης στο Βανάτο, στα τέλη του 16ου αιώνα, ο λαός φέρνει τις εικόνες του Άγιου Σάββα σαν σημαίες της ελευθερίας. Η τιμωρία ήταν σκληρή. Οι Οθωμανικές αρχές καίνε τα λείψανα του Άγιου Σάββα ακριβώς εδώ, στο λόφο Βράτσαρ. Νόμιζαν ότι έτσι θα σβήσουν τη μνήμη, αλλά η μνήμη έγινε πιο ισχυρή. Στο μέρος όπου η στάχτη διασκορπίστηκε, αιώνες αργότερα ο λαός αποφασίζει να χτίσει τον ναό. Όχι ως σημείο εκδίκησης, αλλά ως σημείο μνήμης. Ο ναός του Άγιου Σάββα δεν είναι απλώς ένα κτίριο, είναι η απάντηση στην ιστορία. Σύντομα θα κάνουμε την πρώτη μας παύση και θα συνεχίζουμε την ιστορία εκεί όπου η μνήμη μετατρέπεται σε σιωπή.
Neudobno jesmo imati silu, jer niko jest proizvoljenije nas. Veličaj duše moja, 3% snago i nerazdjernago božestva državu. Obrazi nesvjetli, sjeni privedeni, o Mati čista javi dječe slova. Nova javaša Gospodja od vrat zaključeni, glasiže istinuju svjetlost, dostojno Tvoju blagoslovim utrobu. Veličaj duše moja, izbavačuju nas od ljati. Želanije polučiše i Božija prišestvija, Hristo krasni, ljudnije smo domašesja, ninje utješajeća, pak i bitijem, jako živonosnu blagodanjevo, dajeći čista ja pokloniti sja slavje. Veličaj duše moja, česnjejšuju i slavnjejšuju
Id